Αυτό θα τα βάλουμε. Πού θα τα χρησιμοποιήσουμε αυτά? Για το άχυρο, μέσα. Θερμά. Να το κινήσουμε μέσα. Η κατάρα. Εγώ και πέρα ένα από πάνω, το άλλο από πέντε. So we are here today as partners of the GreeNest project, a project that is of research of Horizon program in Europe. We are in the laboratory of building materials of the National University of Athens, and we are doing a hands-on workshop, the first hands-on workshop of the program. With participants, 30 students from the School of Architecture, in order to show them how to use techniques with natural materials as building construction methods. It's very important the dissemination of the knowledge, not just the research, but also the preparation and education of younger students on these topics. In particular, we will use the light clay technique, which is a technique of non-load bearing masonry with straw and clay. I think 21st century will be the century of the natural materials. 19th was the century of the metal, 20th century of the concrete, and this century of wood and natural materials. We have to work on it, educating and researching. Στο δικό μας το stage θα φτιάξουμε δοκιμία από ένα φοροπυλό. Θα χρησιμοποιήσουμε 3 υλικά: άχυρο, κάναβη και ελαφρόπετρα, με διαφορετικές αναλογίες και σε διαφορετικά καλούπια, σε διαφορετικά μεγέθη. Πόσο πυλό βάζουμε, πόσο άχυρο, πόσο κάναβη. Και στην ουσία να δούμε την διαδικασία και τον τρόπο παρασκευής του δοκιμίου. Λες και φτιάχνουμε ψωμί. Μπορείτε να μας πείτε λίγο την αναλογία νερού πυλού που θα... 2 πυλός, 1 νερό. Η αναλογία, αυτό που έχει δουλέψει μας, είναι το 1/5 περίπου του πυλού. Καταλαβαίνουμε ότι είναι καλό όταν πιάνεις τις τεχνικές σου, το σφίγγει και κάποιο. Τώρα είναι οκ. Εμείς σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε 2 τείχη. Η τείχη περίπου που κάνουμε στο light clay είναι 30 πόντους. 30 πόντοι είναι βολική διότι δεν είναι πολύ μικρό. Λέμε για τους εξωτερικούς τείχους. Αν είναι λιγότερο από 30 πόντους στο εξωτερικό τείχο δεν θερμομονώνει όπως θέλουμε. Αν είναι πάνω από 30 εκατοστά τότε αργεί πολύ στο στέγρωμα και αυτό μας δημιουργεί κάποια προβλήματα. Μούχλας κλπ. Άρα οι 30 πόντοι είναι αυτό που μας βολεύει. Τα υλικά που χρησιμοποιούν είναι πολύ απλά υλικά που βρίσκουμε πολύ εύκολα. Είναι ανακυκλώσιμα 100%. Είναι πολύ εύκολα να τα δουλέψουμε με τα χέρια, με τα ίδια μας τα χέρια. Δεν φοβόμαστε ούτε ότι θα μας κάψει, ούτε είναι βαριά. Είναι πολύ ελαφριά και όταν το φτιάχνουμε και όταν το τοποθετούμε και το μεταφέρουμε. Είναι το άχυρο, δηλαδή είναι το καλάμι, το στέλεχος από το στάρι, το οποίο συνήθως το έχουμε σε αχυρώμπαλες, το λύνουμε από την αχυρώμπαλα και το ανακατεύουμε με χώμα, το οποίο είναι σε υγρά μορφή. Να φύγουν τα μικρά και να μείνουν τα μεγάλα. Μην βάζετε άλλα, μην βάζετε άλλα. Το άχυρο μας είναι έτοιμο να ετοιμάσουμε το χώμα. Καλό, εδώ το θέλουμε περίπτωση. Αυτή εδώ τη μορφή.
θα ξεκινήσουμε. Ο ένας θα κάνει ένα χώμα, ένα άμμο. Και μετά θα κάνει ένα χώμα με 2 άμμο. Εσύ θα κάνεις με τη χονδρόκοκκι άμμο ένα χώμα με 2 και ένα με 3. Ωραία. Και εσύ θα πάμε με άχυρο και θα κάνουμε, βάλε αυτά τα δύο, ένα χώμα, ένα άμμο και ένα άχυρο, εντάξει, ναι, και ένα χώμα, ένα άμμο και 2 άχυρο. Πόσο νερό βάζουμε? Σιγά σιγά θα βάζετε και θα το δείτε. Βάζουμε, ανακατεύουμε, βάζουμε. Ναι. Ότι δεν έχει πουλάρι το καταλαβαίνεις από ότι βλέπεις άμα κάνουμε έτσι καθαρίζει το χέρι μου εύκολα. Άμα κάνεις εδώ πέρα, να και εδώ καθάρισε το χέρι μου, τώρα κάνουμε έτσι. Η διδό δεν πρόκειται να, όσο και να κάνει έτσι το χέρι, δεν πρόκειται να καθαρίσει ποτέ. Today we're going to do some actual prototyping together. We're going to build a 1-2-2 prototype of a ceiling and flooring system consisting of recycled wood and an earth screed which is supplementing concrete. And we are first going to start by building the foundation, which is the wooden ceiling, and we will have waste wood slabs which will be not screwed or they won't be glued. But what we will actually do is we will combine them with wooden dowels. So we can have a complete wooden construction without any metal, without any glue, without any additional materials, which is then later on also really easy to be taken apart. So we use recycled material, but we can also then later on recycle it very easily. Yeah. And on the top of this timber slab element, we want to make a screed made out of earth. So normally you use like cement or some other binders, mineral binders for this kind of building element, and we want to substitute those binders because the earth is can be used as a circular construction element, and in a later phase of the building you can easily remove it and use it again, and that's why we focus on the earth without any additives and just the earth. This provides then the underflooring for the finish of the floor. Hi, my name is Lavina. I don't have any experience here, and I want to learn. Because one person has to look from here and see whether it's straight, and the other person has to take from here and see whether it's straight, and one person has to... We're going to screw that, and then we're going to make them dowel. That's going to be perfect dowel. Wow. So you said to go all the way? Yeah. Καλά, 4. Δεν πρέπει να πάει και μέσα όμως. Πάμε μην το πιέζουμε τα αυτό που είναι μόνο. Μην το πιέζω εδώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Άρα τώρα θέλουμε μόνο. Κάνουμε το υλικό, το ρίχνουμε μέσα, το χτυπάμε. Συνήθως το υλικό δεν το ρίχνουμε την ίδια μέρα. Το αφήνεις ένα βράδυ για να τραβήξει, να φύγουν τα πολλά νερά και την άλλη μέρα που έχει μαλακώσει και το άχυρο, γιατί τώρα θα δείτε το άχυρο δεν μαλακώνει αμέσως, θέλει ένα χρόνο ας πούμε. Άρα το αφήνεις, το περιμένεις και συνήθως την άλλη μέρα όταν ξεκινήσεις να δουλεύεις αρχίζεις να βάλεις. Είναι καλύτερα τώρα. Ενώνονται και χωρίς να γίνονται ροκόμοι. Σήμερα έχουμε την ευκαιρία να δημιουργήσουμε έναν τοίχο από Light Earth, ο οποίος είναι από άχυρα και πυλό.
κάτι το οποίο εγώ δεν το είχα ξανακάνει. Ήταν πρώτη φορά που έρχομαι και πιάνω με τα χέρια μου ο ίδιος κάτι παρόμοιο. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ ωραίο δημιουργικό θέμα, το οποίο θα έρθει και θα ανταπεξέλθει πολύ καλά στη χώρα μας. Ωστόσο, στη συνέχεια, όταν θα καταφέρω να πάρω το πτυχίο και να βγω στο επάγγελμα, θα προσπαθήσω να το κάνω. Πράγμα. Λίγο το να φύγουν αυτοί οι βόλοι, θα μπορούμε μετά να το βάλουμε μέσα και να διαμορφώσουμε. It's like it is a little bit, preparing the mixture, but it's quite good already, I think. So you leave it for minimum half an hour, so the clay gets really activated, and then you turn it around once again, and then you can use it for the screw. You want to test it? You make a ball. Crack it open and it has to stay in bigger parts. If it's too dry, then it breaks in smaller parts. Too many. If it's too wet, it doesn't even crack at all. So Certain people they know us so well. They look at it and they can feel it immediately. Θεωρήσουμε ότι κρατάμε τη συμπίεση σταθερή, δηλαδή τι κάνουμε, παίρνουμε λίγο υλικό, συμπιέζουμε καλά στις γωνίες. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς είναι δύσκολη η ελαφρότητα, δεν είναι... And then you can start by pressing it a bit and then really compress it. So this is in the beginning it's better because then you compress it more evenly. Now you can just put it like this, and you compress it with the tools in the end. With this step, you compress it even more, and the goal is to reach the size of the material. Κάνουμε παράδειγμα θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί πάτωμα, οπότε θα βγουν οι ξύλινες σανίδες, μάλλον κάποιο ύφασμα για την υγρασία και πάνω αυτό. Μα αυτός είναι και ο σκοπός, να καταλάβει κανείς την ευαισθησία που πρέπει να έχει και πώς πρέπει να το διαχειριστεί. Εμείς φτιάξαμε επίχρισμα από χώμα και άμμο. Κάθε ένα είναι δείγμα από διαφορετική σύσταση. Δηλαδή αυτό εδώ συγκεκριμένα έχει ένα part χώμα, 3 parts άμμο. Αυτά δηλαδή αντίστοιχα έχουν 1/4, 1/5. Προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα μείγμα το οποίο να μπορεί να έχει κάπως καλή επαφή και να μην φεύγει, δηλαδή να μην είναι πολύ χρωματώδες αλλά ούτε και πολύ να παραμπαίνει σε λάσπη. Και προσπαθούμε να φτιάξουμε μια η οποία είναι όσο δυνατόν γίνεται πιο ομοιογενής.
θέλουμε σε επιτρέψεις να τα κάνουμε. Απλά στις δύο αυτές περιπτώσεις έχει και άκυρο μέσα. Στη μία περίπτωση έχει λιγότερο αυτό το κομμάτι, σε αυτήν έχει περισσότερο και είναι η οριακή κατάσταση, ας πούμε, που μπορεί να σταθεί αυτό το επίθεσμα. Δηλαδή, ας πούμε, δεν μπόρεσα να βάλω καν. Το κάνω με το χέρι μου. Αν βάλεις μυστρή θα πέσει όλο το διαλυφτή. Θέλετε να έρθω να το ρίξουμε? Ναι. Φτιάχνουμε εγώ να κάνεις, παιδιά. Ναι. Και μετά μέση. Okay. Έχουμε φτιάξει light clay, έναν τοίχο από άχυρο και χώμα και νερό. Και πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Όταν φτιάχνουμε το άχυρο, επιλέγουμε αυτό ουσιαστικά ποια είναι τα καλά άκυρα, τα μεγάλα που δεν. Δηλαδή, φτιάχνουμε τα μικρά κάτω και επιλέγουμε τα πιο καλά. Φτιάχνουμε ένα μείγμα εδώ πέρα, όπως φαίνεται. Από νερό και από χώμα. Και κινησμένο χώμα. Και μετά ανακατεύουμε το άχυρο με το μείγμα. Και μετά έχουμε εκεί πέρα ένα καλούπι μέσα σε ένα τοίχο, το βάζουμε και το συμπιέζουμε. Θεωρητικά θα τα αφήναμε να στεγνώσει κάποιο καιρό και ο τοίχος θα ήταν έτοιμος. It's ready, it's very easy. And when you have a very flat superfice, so it's ready to put the plaster, and the plaster is not necessary to be very. It's a meter, it's okay. Τώρα θα σηκώσουμε το καλούπι, μόλις τελειώσει αυτή η στρώση, θα σηκώσουμε το καλούπι και θα συνεχίσουμε στο πιο ψηλό επίπεδο. Και θα δούμε το αποτέλεσμα του κύκλου. Το σηκώσουμε και θα έχουμε πικάρει. Εδώ, εντάξει, άρα το κάνουμε λίγο. Η ώρα της αλήθειας. Καλό είναι. Εντάξει, ηρεμήσατε. Ναι. Γι' αυτό μας ήθελε να το ζεσταίνει το Wow. Τέλειο. Έχουμε έρθει σήμερα στα πλαίσια ενός μαθήματος των ατομικών υλικών για να έρθουμε πιο κοντά με τα φυσικά υλικά, φτιάχνοντας διάφορες κατασκευές με άχυρο, με πυλό και αυτό που κάνουμε τόσο καιρό ως θεωρία να το κάνουμε πράξη, να λερώσουμε τα χέρια μας. 1,390. Ένα 400. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι μια πολύ όμορφη δράση με το GreeNest και όλα αυτά και μας έχουν φέρει πάρα πολύ κοντά και μεταξύ μας τα παιδιά και με τη φύση. Θέλουμε και στα κτίρια μας ως αρχιτέκτονες να αποκτήσουμε μια εξοικείωση με τα φυσικά υλικά και μας αρέσει πολύ αυτό.